στην υγειά μας. Ένα. Αυτή τη στιγμή στο παιχνίδι είμαι ο καλύτερος Steve Curry. Αυτή τη στιγμή καθέλληνας ράπερ αρχίδι είναι ο Keith Murray. Βγάζω λεφτά ενώ πάντα τα κράζω απ' την τέχνη μου σαν το Jim Carrey. Βγάζεις λεφτά μα δεν ξέρεις να ραπάρεις Mariah Carey. Τρώω παπάγια για πρωινό, είσαι παπάρια και πρόβατο. Πίνω παπάδια που πρότιμω, σκάω αλφάδια που στρίβω. Pro, είμαι ο bro του bro. Έχω το ρο απ' τους pros bro. Είναι αφρό στο dope bro yo. Απ' το Ρωσιμαλάια πετώ, μες στη ζούγκλα όχι στο γκέτο. Ουράνια κοιτώ με χυμό ανανά και ένα σκέτο. Θα είμαι για πάντα καινούριος γαμάτος και φρέσκος κάθε νέο έτος. Ζω στο Requiem για ένα όνειρο, είμαι ο Jared Leto. Χώνεψε το ή σκότωσέ με, είμαι στο κορυφαίο στάδιο. Σε λίγο καιρό live sold out σε κορυφαίο στάδιο. Είμαι ο Flash, είμαι ο Grandmaster Cash. Bob dressing και μεν τη σπάζει, μου θα τη σπάσει. Μου δεν μετράς όταν είμαι στη φάση. Εγώ εννοείται είναι η φάση ρε dog. The source όχι Vogue, πρόψε κούκου και froze. Old και new school ίσον true school ρε dog. Ναι δικό μου κι όχι άλλου new school ρε dog. Είσαι κόπη φτού σου ρε dog. Για ρόκα παρμεζάνα και λίγα κρουτόν. Η κόκα είναι πουτάνα και στα μυαλά το κουτόν. Στόπα κάθε φορά θα την ακούς, δεν παίζει χαρμάνα. Λαβίντα λόκα μαριχουάνα και μια μικρή ντομ περινιόν. Κάποιες φορές λέω αλαντάλων, μα τα λέω αλεντελών. Ραπ αρμαγεδόν, ράπαρ με μπετόν, ραπ κάρμα ετών. Ραπ αρμαγερών, ραπάδων, χάρμα οφθαλμών. Ραπ φάρμα μπαχαρικών, δε ραπ πάρεις εδώ. Μ' αρέσει να γαμάω και να βλέπω American Battles. Στο ελληνικό ραπ είμαι ο Macklemore στο Seattle. Ο απαγορευμένος υπερήρωας της Marvel. Εμπειρία ροκάρο που σκόμα είσαι newbie starter. Δεν έχεις κλείσει τα 25 δεν είσαι rapper. Τα raps μου PC που είμαι με τις ρήμες hacker. Δεν σου τα λέω σου τα γράφω με μόνιμο marker. Παίζω με αργά ή γρήγορα flows, είμαι ο Travis Barker. Motherfucker 99-2000. Ελληνικά αργυρούπολες, τερψιθές, γλυφάδες. Στα χώματα cypher σαλάνες. Μετά τις 12 γραφιτάδες. Σε yards ενώ κοιμούνται οι μανάδες. Ένα ντούμπι και ντου. Βγάζω μάσκες από δίθεν κακούς, πες με Scooby-Doo. Έζησα την εποχή φουμπού, non-fiction και γκουρού. Αφούρα DJ μπαμπού, μερικά μπαντού και γου. Ο Wee Crew, no easy.